3 φορές, προκειμένου να κρατήσει και να έχουμε και ένα σωστό ομοιόμορφο αποτέλεσμα με το ρουζ που θα χρησιμοποιήσω, το βασικό ρουζ που θα χρησιμοποιήσω, δεν πουδράρω με πούδρα. Συγκεκριμένη περίπτωση θα κάνω ένα συνδυασμό του 122 με το 45. Με το κραγιόν το πουδράρω με το συνδυασμό του ρουζ που θα φορέσω στο πρόσωπο. Γιατί έτσι και πουδράρονται και έχουν μια ήπια ένταση. Τώρα, αφού είδα το επίπεδο τονισμού χιλιών και ματιών, τώρα πηγαίνω στα μάτια, επανέρχομαι, βουρτσίζω, πάντα προς την αντίθετη πλευρά πρώτα. Θα καθαρίσει καλά. Τυχόν υπολείμματα σκιών. Και εφόσον ξέρω την ένταση που έχει, τώρα θα εφαρμόσω μάσκαρα στο πάνω. Δεν θέλω να τις κάνω τις βλεφαρίδες να βαρύνουν και να πέσουν, να μην είναι σαν δέντα. Όπως καμιά φορά βάζουμε τις δέντια και κρύβουμε τον ήλιο, δεν θέλω να κρύψουμε τη λάμψη το πέλα. Δεν είναι ότι δεν πιστεύουμε το κουτσάκι, προσθέτω απλά για λόγους ειλικρινείς βάζω και μέσα. Ζητάω να κλείσει τα μάτια. Παίρνω το πινελό αυτό και δεν το πάω οριζόντια, το πάω κάθετα. Και στο ένα και στο άλλο μάτι συγχρόνως. Προσέχω στη ρίζα των ματιών να μην πάει χρώμα. Λέω να ανασηκώσει ελαφρώς τα μάτια και εφαρμόζω μάσκαρα. Και όσον έχω δει ένταση ματιών χιλιών, πάω να εφαρμόσω ρουζ. Για τα κανονικά παίρνω από το 122 που είναι θερμό χρώμα και το συνδυάζω με το 45, το οποίο είναι ψυχρό. Εφαρμόζω πρώτα μια λακκουβίτσα εδώ και το σπρώχνω αέρινα προς τα πίσω. Θα μας πείτε λίγο τα νούμερα του ρουζ.